Χαχά, καλά να πας ο μαλάκας. Μπορεί να κερδίσεις την Κλειό, αλλά εμάς ποτέ. Το ξέρω ποτέ, αλλά δεν θα σε αφήσω να μου πάρεις τη χάλη. Ναι, νομίζεις θα την πάρουμε τη χάλη για τους δικούς μας κακούς στόχους. Ναι, τη χρειαζόμαστε για να μην πας ποτέ στο Space House. Θα πάω. Και νομίζω είμαστε σε σεζόν 5. Σωστά. Αλλά εμείς φεύγουμε. Εντάξει, και εμείς πάμε στο κάστρο. Και να ξέρεις η Delville σε έχω πλοδώσει. Το ξέρω. Και εγώ μια αδελφή. Το ξέρω, αφού το έχει πει Κλειό. Κάστε. Εγώ κακός. Πάμε στο κάστρο.